Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Σήμερα θα σας δείξω το κράνος μου. Αυτή είναι η σεζόν που θα τρέξω στους αγώνες enduro. Δεν είναι άλλο από το εδώ φοβερό Troy Designs. Είναι από τα καλύτερα κράνη που έχω πάρει ποτέ όσον αφορά το χρώμα. Δείτε το, μάγκες, πανάλαφρο, πάρα πολύ ωραίο στην αίσθηση όταν το φοράς. Το κράνος αυτό μπορείτε να το βρείτε στο site του Dracos Engineering. Αν μπείτε στο ίντερνετ, το ψάξετε. Στα MTB εξοπλισμός θα μπείτε. Ελάτε να σας δείξω και κάτι πάρα πολύ ωραίο που έχει αυτό το κράνος. Δείτε εδώ, μάγκες, πως κουμπώνει και πως ξεκουμπώνει. Κουμπώνει τώρα, ξεκουμπώνει έτσι. Απίστευτο μαγνητάκι για ευκολία. Δείτε το χρώμα του.